to defend us. Four friends who are now the chosen ones. Find the force inside. They find and never let us down. Gormiti, that's the new era. Gormiti, that's the new hope. Gormiti, you are the saviors of this world. You are the heroes. Gormiti, η νέα εποχή. Η ισχύς εν τη ενώση. Έκαψα εγκεφαλικά κύτταρα με αυτό. Avery, μια χαρά είσαι. Δεν καταλαβαίνω γιατί ονομάζεται ιμπρεσιβισμός. Είναι θαμπά λουλούδια, όχι και τόσο εντυπωσιακό. Avery, είναι ιμπρεσιονισμός. Κατάλαβες? Επειδή κάνει εντύπωση. Τέλος πάντων, μου χάλασε τη διάθεση. Χρειάζομαι shopping therapy. Πάμε στο mall. Είμαι μέσα. Εσύ, Sky? Sky, Α, ναι, να ρωτήσω τη μαμά. πλάκα μου κάνεις. Έχεις δει την καρταρόμπα της, είναι τέλεια. Τελειότατη. Ναι, σίγουρα θα σε αφήσει. Τι κάνεις εκεί? Εξάλλου δεν πηγαίνεις στον Δήμαρχο πάντα κάθε Παρασκευή? Μη μου Τον είδες? πεις, ο Ζέι Νάσερ. Σταμάτα. Μωρό Έλα, ξέρεις μου. κάτι, το βλέπω. Ναι, εδώ είναι. Γεια σου, συνάδελφε. Δύναμη Scions! Ξέρω ότι τα ακουστικά απομονώνουν το θόρυβο, αλλά πώς του ξέφυγε. Glenn, το ότι είμαστε όλοι Scions δεν σημαίνει ότι είμαστε φίλοι. Όταν βλέπουμε τον Zane και τη Sky εκτός εκπαίδευσης, πρέπει να δείχνεις άνετος. Κοίτα εμένα. Γεια σου, Sky. Αυτό ήταν που έπρεπε να δω ή... Πίστευα ότι το να γίνουμε ξαφνικά υπερήρωες θα μας έδινε λίγη δημοτικότητα, όμως όχι, αυτό δεν είναι αλήθεια. Είναι τόσο δύσκολο για τη Sky και το Zane να προσποιηθούν ότι είμαστε φίλοι. Φίλε, μου έδωσες μια ωραία ιδέα. Τέλεια! Τι ιδέα? Για μια παρέα φίλων την Παρασκευή το βράδυ στο Light Rock. Βράδυ στο σπίτι του Έλντον. Έλα τώρα, σοβαρολογείς. Ποιο είναι το πρόβλημα, Ζέι? Είναι ντροπή, Φάιερον. Δεν είμαστε στο δημοτικό. Είπαμε να γίνουμε Scions, εντάξει? Όχι κολλητοί. Όταν ήμασταν Scions στο Κορμ, περνούσαμε σχεδόν όλη τη μέρα μαζί. Ήταν πολύ φυσικό να αναπτυχθεί μια φιλία. Ναι, αυτό εννοώ. Δεν θέλω φίλους σαν τον Μορέτι ή τον Ουέλντον. Ξέρεις κάτι, δεν θέλω καθόλου φίλους. Κατάλαβα. Ξέρεις, οι άνθρωποι μπορεί να σε εκπλήξουν. Θετικά μερικές φορές. Δεν με νοιάζει, Φάιερον. Δεν θα πάω. Παιδιά, πόσες φορές πρέπει να σας πω να μην αφήνετε τα ποδήλατά σας εδώ? Κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια. Κάρτερ, χαιρόμαστε που είσαι φίλος του Γκλεν. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε. Είμαστε ενθουσιασμένοι που κάνει νέους φίλους. Δεν θα τα κατάφερνε χωρίς εσένα. Μου δίνεις αυτοπεποίθηση, μαμά. Τώρα όλα θα πάνε καλά. Αρκεί όλοι να υπογράψουν. Ναι, μαμά, όλοι θα υπογράψουν την ευθύνη ζημιών. Νταϊάν, τι λες, ίσως πρέπει να μείνουμε και να επιβλέπουμε? Ελάτε τώρα! Πότε ήταν η τελευταία φορά που δεν δουλέψατε νυχτερινή βάρδια μαζί? Ας διασκεδάσουμε λίγο μια φορά. YOLO, Welders! Τι καλό παιδί. Νταϊάν, τι είναι YOLO? Ζεις μόνο μία φορά εννοεί. Ευχαριστώ, Κάρτερ. Τι είναι αυτό εδώ?
Στο σπίτι μου το να έχω φίλους είναι νομική ευθύνη. Νόμιζα ότι είστε γιατροί, όχι δικηγόροι. Υπόγραψε το. Κάρτερ. Λες ότι θα έρθουν? Ναι, μην ανησυχείς, είμαι σίγουρος. Η Μίριντελ Μπρι από τη φυλή του νερού είναι εδώ και ζητάει να μπει. Γεια σας, Σάιονς. Μίριντελ, οι άνθρωποι χτυπούν το κουδούνι. Δεν έχει σημασία τώρα. Μιριντέλ, καλώς ήρθες στο πρώτο σου ανθρώπινο πιτζάμα πάρτι. Οι ανθρώπινες σπηλιές είναι ωραίες. Όχι! Μιριντέλ, ας δοκιμάσουμε το κοίτα, αλλά μην αγγίζεις. Δώστε εδώ. Μην αγγίξεις τίποτα άλλο, εντάξει? Γεια σου, Ζέιν, χαίρομαι που τα κατάφερες. Τώρα έλα μαζί μου, θέλω να υπογράψεις κάτι. Γεια σου, Έλντον. Έχουμε σνακ αν θέλεις. Όχι, ευχαριστώ. Η Sky έχει αργήσει. Θα έρθει. Στοίχημα milkshake. Ναι, θα κερδίσω. Όχι. Είναι φυσιολογικό. Μην ανησυχείς γι' αυτό. Και οι άνθρωποι έχουν πύλες. Μιριντέλ, παράγραφος 24 της ευθύνης ζημιών. Πρέπει να περιορίσουμε το θόρυβο για να μην φρικάρουν οι γείτονες. Δεν σ' ακούω. Η πύλη κάνει πάρα πολύ θόρυβο. Γκλεν! Αυτό ήταν παραβίαση της παραγράφου 24. Παιδιά, αυτή είναι η αδερφή μου. Τι κάνεις εσύ εδώ? Οι γονείς είπαν να κάνω babysitting. Είναι σίγουρα αστείο. Είσαι παράξενη. Είναι η Μίριντελ. Είναι νέα στην πόλη. Και γιατί δεν σε έχω δει στο σχολείο? Είναι αστείο, Γκρέτα. Αναρωτιόμουν ακριβώς το ίδιο. Δεν σε έχω δει στο σχολείο και δεν σε έχω δει ούτε έξω. Πρέπει να το διορθώσουμε αυτό. Γεια σου, Ζέιν. Ωραία. Και τώρα που όλοι γνωριστήκαμε καλά, εμείς θα κατεβούμε κάτω και εσύ θα βρεις κάτι καλύτερο να κάνεις, εντάξει? Να το πάμε. Μια συμβουλή. Είναι σπασίκλες. Ναι, μιλάει για τον Κάρτερ και τον Ζέιν. εγώ- Έλα, πάμε, κάτω από τις Πραγματικά, σκάλες. Γκλεν. Μα, Γκλεν. Ζέιν, θα αλλάξεις τώρα γνώμη για τα βιντεοπαιχνίδια. Σίγουρα. Βάζεις στοίχημα κι άλλο milkshake. Εσύ πληρώνεις, φίλε. Σταθείτε. Ποιο από αυτά τα κουμπιά καλεί ξανά τη μαγεία? Αυτό εδώ, Μιριντέλ. Αυτό? Ναι. Ας ήταν έτσι και με τους γκορμίτι. Συγκεντρωθείτε. Συγχαρητήρια, νεοσύλλεκτοι. Περάσατε την εκπαίδευση. Σταθείτε. Αυτό ήταν εκπαίδευση. Μπροντάρης. Ήρθε η ώρα να αποδείξετε την αξία σας. Πολεμιστές του Βασιλείου, ετοιμαστείτε για την εξέγερση! Ελάτε, παιδιά, συνεχίζουμε. Έλα, Ζέιν. Εκνευριστικό παιχνίδι. Μην τολμήσεις να αγγίξεις τον Ήρο! Και τι είναι ο Νίρο? Ο καλύτερος φίλος μου! Ευχαριστώ, Γκλεν. Συγγνώμη, αλλά ξέρεις, τον έχω τόσο καιρό. Γιατί δεν μπορώ να αγγίξω τίποτα? Το σπάς, το αγοράζεις. Πάμε. Θα σε αφήσω εδώ, εντάξει? Ευχαριστώ, μαμά. Εντάξει, παρακαλώ. Εντάξει. Τα λέμε. Hey, Sky. Τι? Γυαλιά ηλίου. Όχι. Αυτά δεν είναι ότι είναι... Δεν είναι κάτι. Σταμάτα. Πες μου ότι δεν έχεις μπλέξει με λάθος ανθρώπους. Μαμά, έλα τώρα. Όχι βέβαια. Εγώ προσπαθώ να κάνω έκπληξη σε κάποιον και δεν θέλω να με αναγνωρίσει, Ναι. εντάξει? Ναι. Ναι, καλά. Εντάξει, σ' αγαπώ, μαμά, γεια. Κι εγώ, γεια.
Μίριντελ, πιο πάνω. Πού? Όχι, όχι εκεί. Γκλέν, θα τη βοηθήσεις? Έγινε. Εντάξει, Ζέιν. Εσύ αριστερά, εγώ δεξιά. Εντάξει, το έχω. Αριστερά, είπα! Κάρτερ! Hey. Oh, γεια. Η Sky Levant. Ναι. Είναι εδώ ο Γκλέν. Είσαι κατάσκοπος τώρα. Μπορώ να περάσω? Ναι. Ευχαριστώ. Ζέιν, τι κάνεις εκεί, χάνουμε! Όχι. Όχι! Έλα, φίλε! Βαρετό παιχνίδι. Οι επαναστάτες ιτήθηκαν. Ο σκοτεινός βασιλιάς κυβερνά και πάλι. Μπράβο! Τέλος παιχνιδιού. Ποτέ! Πάμε από την αρχή. Μίλα στο Ζέιν. Αυτός είναι που έχει κάποιο πρόβλημα. Από πότε αποφασίζεις? Γεια! Sky! Γεια σου. Η αδερφή σου είναι... Κάποιος μου χρωστάει ένα milkshake. Συγγνώμη. Γεια σου, Sky. Γεια σου, Κάρτερ. Αυτή είναι η πίτσα. Πίτσα. Έλα μαζί μου. Κάρτερ. Λοιπόν, παιδιά, θέλετε λίγο χυμό? Ναι, εγώ θα ήθελα. Πάω για χυμό. Θέλεις? Ναι, θα καθίσω. Γιατί όλο αυτό? Να, αν με έβλεπε κάποιος θα άρχιζε τις ερωτήσεις, οπότε... Ήρθε ο χυμός. Πάντως, Σκάι, μην ανησυχείς. Κι εγώ θα ντρεπόμουν να έρθω αν δεν έμενα εδώ. Σιμάντζα! Λοιπόν, τι κάνατε, παιδιά? Πίτσα. Βασικά, έχασες τη Μίριντελ που έπαιξε βιντεοπαιχνίδια. Ναι, το έχασες. Θα δείτε, επαναστάτες του Βασιλείου. Εγώ θα το ξεκινούσα σε μια πλατφόρμα, αλλά ας πάμε με το παιχνίδι ρόλων. Παίζεις βιντεοπαιχνίδια? Ναι, ο Σπασίκλας εγκέφαλός σου δεν το κατανοεί αυτό? Κάρτερ παίζει βιντεοπαιχνίδια. Βλέπεις, Ζέιν, είμαστε όλοι μια ομάδα. Τι πρόβλημα έχει, Ζέιν? Εγώ. Εσύ μεταμφιέζεσαι για να έρθεις εδώ. Άκου, παιδί της λαβάς. Αρκετά. Οι Scions πρέπει να είναι ενωμένοι. Και για να ολοκληρώσετε τον Fusion, πρέπει να συνδεθείτε με τον κορμίτη σας, αλλά επίσης ο ένας με τον άλλον. Αυτή είναι η μόνη μας ευκαιρία ενάντια στον Άρχοντα Γκράβεν. Ήρθε η ώρα να δούμε πόσο ενωμένοι είμαστε πραγματικά. Έτοιμοι, Scions? Γκλέν! Μπορς! Τι κάνεις εδώ? Έχεις τρελαθεί εντελώς! Βάσει των νόμων του Γκόρμ, διεκδικώ το δικαίωμά μου να αποδείξω ότι είμαι πιο άξιος Σάιον από αυτά τα παιδιά. Θέλεις μία δοκιμασία? Λοιπόν θα την έχεις. Scions, ετοιμαστείτε για μάχη. Τι? Έχετε τα Έλεσφυρ. Εγώ ναι. Ζέιν, εσύ δεν έχεις το Έλεσφυρ σου? Δεν μου είπε κανείς να το φέρω εδώ. Οι πρωταθλητές σου αποδεικνύουν ήδη την αξία τους, φύλακα. Έχω τη δική μου. Δύναμη της φυλής του νερού! Δύναμη της φυλής του αέρα! Δύναμη της Γης. φυλής της γης. Όποτε είστε έτοιμοι. Παιδιά, έλατε εδώ. Εντάξει, τι θα κάνουμε? Έχω ένα σχέδιο. Τι σχέδιο? Θα τα παρατήσετε? Πιστέψτε με.
Εμένα μου κάνει. Εντάξει. Κάνε όνειρα. Κάρτερ. Πάρε αυτό. Πάμε πάλι, μικρέ. Ω, Μπορς. Άκου! Κύλα! Ω, είναι θλιβερό. Γκλεν, λίγη βοήθεια. Μισό λεπτό! Ροκάρντ, πάμε! Η Σκάι, Λεβάντ και ο Ζέιν Άσερ. Στο σπίτι μου. Ναι! Ροκάρντ, δεν απαντάει! Έλα, Γκλεν. Και τι πρέπει να κάνω! Μήπως του έκανε εκβιασμό. Έλα, Γκλεν. Ροκάρντ, Εντάξει. Πανέσχυρη σφαίρα μάγου. Κάτσε. Όχι, συγγνώμη, τίποτα. Δεν θα ηγετεύσεις για έλεος. Θα θέλες. Τα καταφέραμε! Ναι, ζήτω η εξέγερση. Καλύτερο από το βαρετό σας παιχνίδι. Και φαίνεται ότι έχουμε νικητή. Παίζουν πολύ βρώμικα. Α, είσαι εντελώς ανυπόφ... συγγνώμη που διακόπτω, αλλά έχουμε παρέα! Θα με ακολούθησαν. Μπορς, ανόητε, κοίτα τι έκανες. Εντάξει, θα το χειριστώ εγώ. Λυπάμαι. Αυτή είναι δουλειά για Scions. Είναι! Ναι, έχει δίκιο. Βίντερ, στείλα τη θύελα! Τώρα χάσαμε κι άλλον κορμίτη. Τέλεια! Μωρέτη, πάρ' το πάνω σου. Άκου! Κύλα με ορμή! Ασπίδα πάγου! Τι θα μου κάνεις! Τι θα μου κάνεις! Αέρινη αστραπή! Αέρινη αστραπή! Συγγνώμη! Ροκάρντ, έλα να τα σπάσουμε! Κάλεσε τους άξιους να βάλουν τέλος στο κακό. Πυροδότησε τον ασταμάτητο σεισμό! Ασπίδα πάγου! Επιτέλους! Γι' αυτό φταίς μόνο εσύ. Είστε καλά? Ναι. Σίγουρα? Είμαστε. Μπορς, θρασί και κουφιοκέφαλο τέρας! Εγώ... Σίγουρα είστε καλά, έτσι? Είστε καλά? Μια χαρά. Όλα αυτά τα έκανες για να εντυπωσιάσεις τον αδελφό σου? Όχι... όχι τον αδερφό μου, Μίριντελ. Ναι, φύγε! Τώρα! Πριν κάνεις τα πράγματα χειρότερα. Δεν ξέρω τι να πω. Εντάξει, αλλά αυτά τα παιδιά με τα βίας επέδειξαν μεγαλείο σήμερα, φύλακα. Ήταν τελείως απροετοίμαστοι. Δεν είναι έτοιμοι. Αναρωτήσου λοιπόν, μήπως δεν είναι πραγματικά άξιοι να είναι Scions? Φύγε. Τι? Λοιπόν, είναι μια πολύ καλή ερώτηση, Μίριντελ. Κι εγώ συμφωνώ μαζί του για την προετοιμασία. Ζέιν, γιατί δεν είχες το Έλεσφυρ? Συγγνώμη, εντάξει, την επόμενη φορά... Η επόμενη δεν είναι σίγουρη. Έκανες ένα λάθος. Ναι, το ξέρω. Όμως, αυτό δεν σε εμπόδισε να βοηθήσεις την ομάδα.
Το αληθινό πνεύμα ενός πολεμιστή. Ευχαριστώ. Εσύ, Σκάι, πολέμησες όπως κάθε άλλος γκορμίτη, γενναία και έξυπνα, ειδικά όταν οι εχθροί δυνάμωσαν το παιχνίδι τους. Μπράβο. Κάρτερ, οδήγησες την ομάδα σου στη μάχη και κέρδισες το σεβασμό τους. Και των δικών μου επίσης. Γκλεν, η επιμονή, ειδικά όταν τα πράγματα δεν πάνε βάσει σχεδίου, είναι μεγάλη αρετή που τη χρειάζονται οι Scions. Ο επιμένω νικά! Ναι, Γκλεν, ο επιμένω νικά. Βαρώνε Ντέργον, η αναφορά σου έχει καθυστερήσει πολύ. Ναι, άρχοντά μου. Περίμενα την αναφορά των Σκάβ. Και... Τα Σκάβ δεν επέστρεψαν. Μπορεί να προτιμούν το κλίμα στη γη. Αυτό δεν είναι καθόλου αστείο! Αυτοί οι ανθρώπινοι Scions είναι απλώς έντομα στο δρόμο μας. Αλλά, όπως όλα τα έντομα, έχουν έναν σκοπό. Έχουν αφυπνίσει το Σάρτ. Και μόλις γίνει δικό μας και ολοκληρωθεί η δύναμή μου, τότε θα συντριβούν σαν ζωήφια που είναι. Και τώρα γελάστε. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο της Software. Υπεύθυνη στούντιο Λίζα Χρυσοχώου. Σκηνοθεσία Αργύρης Παυλίδης. Μετάφραση Φανή Καρόση. Ηχοληψία Αλέξανδρος Βουραζέλης, Βασίλης Γαλόπουλος. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Παρή Τρίκα, Βασίλης Μήλιος, Δημήτρης Σάρολος, Βαγγέλης Ζάπας, Ζωή Κατσάτου, Μελίνα Κατσακούλη, Γιώργος Κοφής, Πάνος Αποστολόπουλος. Shield.